Σύγχυροι καταστροφές και απόγνωση συνθέτουν το σκηνικό που επικρατεί στις περιοχές Αττικής, οι οποίες επλήγησαν από την χθεσινή θεομηνία. Σπίτια εξακολουθούν να καλύπτονται από τα λασπόνερα, με τους κατοίκους να μετρούν τις πληγές τους. Την ίδια ώρα, μπαλάκια έχουν γίνει ευθύνες για τα μπαζωμένα ρέματα και τα βουλωμένα φρεάτια. Ελάτε να δείτε. Εδώ κοιμόταν ο γιος μου, ελάτε να δείτε μέχρι πού ήταν το νερό. Αυτό που έγινε χθες, σε 20 λεπτά να χάσω το σπίτι, δεν ξέρω. Είναι καινούργια συνταγή, μίλαμε λάσπη. Βουτυγμένη ακόμα στη λάσπη, 24 ώρες μετά την καταιγίδα. Το σαλόνι, τα έπιπλα, όλα είναι... Νερά. Σε αυτή τη μονοκατοικία εδώ στη Ραφίνα την ώρα της θεομηνίας έμεναν τρία άτομα τα οποία και κινδύνευσαν σοβαρά. Το νερό μέσα στο σπίτι ξεπέρασε το ένα μέτρο. Μπορείτε να δείτε τα έπιπλα, την οικοσκευή. Είναι αναποδογυρισμένα και μέσα στη λάσπη. Και φτάζει γύρω στο 1,5 μέτρο. Όλα τα πράγματα είναι κατεστραμμένα, όλα. Δεν έμεινε τίποτα. Ο καναπές εδώ που βλέπετε έχει ανέβει από το νερό. Το νερό. Πρέπει να ήταν τεράστιος ο στροβιλισμός που υπήρχε εδώ μέσα. Καταστροφή, τα έχασα όλα. Η απόγνωση είναι ζωγραφισμένη στα πρόσωπά τους. Προσπαθούν να κρατηθούν, όπως μας λένε, όρθιοι για να ξεπεράσουν το κακό που τους βρήκε. Το νερό έχει τη μανία ενός τσουνάμι, λένε οι πληγέντες. Ένα τσουνάμι, πραγματικό. Όχι απλώς νερό, τσουνάμι ήρθε και έσκασε όλο πάνω μας. Κύμα. Έχετε δει κύμα στη θάλασσα, έχετε πέσει θαλασσοταραχή. 1,5 μέτρο κύμα από το νερό που έρχονται. Το εραστεχνικό βίντεο ντοκουμέντο που κατάφερε να τραβήξει κάτοικος στη Ραφίνα δείχνει την ορμή του νερού. Κατεβαίνουμε κάτω στο υπόγειο, κλείνουμε την πόρτα και από τη δύναμη που έχει το νερό σπάει την πόρτα και μπαίνει όλο το νερό μέσα. Και αναγκαστήκαμε και ανέβηκαμε πάνω στο σαλόνι και παρακολουθούσαμε την καταστροφή χωρίς να μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τους βρήκαμε να παλεύουν για να σώσουν ό,τι μπορούν. Σώθηκα, φίλε μου, ήμουν επάνω, τα βλέπω ξαφνικά, βλέπω ξεφεύγει η μάντα του μονοπλάκου κάτω και βουλιάζει τον καζόν κάτω με δύο τραβάδια και πορτοκαλίες κάτω. Και πρώτα και έφυγα εδώ, στο διάδρομο. Δηλαδή για πέντε θα είχα πληγή. Ευτυχώς είχαμε τα κλειδιά πάνω στο αυτοκίνητο. Δηλαδή σώθηκα από θαύμα. Απίστευτες εικόνες εδώ στη Ραφίνα, περιουσίες μιας ζωής. Ένα ολόκληρο σπίτι χάθηκε μέσα στο χήμαρο. Απόγνωση και για τον Χρήστο Μαλαισιάδα που μέσα σε 20 λεπτά έχασε, όπως μας λέει, τους κόπους 20 ετών. Εδώ χάθηκε μια περιουσία. Δεν είμαι παράνομος. Το σπίτι έχει μου υπηθεί επιτρέψει, υπάρχει άδεια, υπάρχουν όλα. Εγώ πού θα τρέξω τώρα, πού θα πάρω αποζημίωση. Την εικόνα αυτή μπορείτε να δείτε το φουσκωμένο χήμαρο. Δείτε πόσο στενεύει στο σημείο που έγινε η καταστροφή. Βλέπω το τοιχείο είναι μέσα στο ποτάμι. Μέσα στο ποτάμι. Αυτό είναι παρανομία καθαρή. Το 2004, δεν τρέπομαι να το πω. Το τοιχείο που βλέπετε δίπλα μου την ώρα της θεομηνίας έσπασε και βρέθηκε ουσιαστικά μέσα στο χήμαρο. Προκάλεσε μεγάλη ανάσχεση του νερού. Όπως καταγγέλουν οι κάτοικοι, το τοιχείο αυτό βρισκόταν στον αέρα, ενώ δεν υπάρχει ίχνος από σίδερο. Να το δείξετε, σας παρακαλούμε, δεν έχει μέσα ούτε ένα σίδερο. Είναι οι κατασκευαστές οι οποίοι τα έφτιαξαν, οι περίφημοι αυτοί, που έγιναν αυτά τα εκτρώματα και σήμερα τα πληρώνουμε. Δύο μέτρα το νερό, πνιγήκαμε, τα κατέστρεψε όλα. Πάνε και τα μηχανήματα, πάει και το ασανσέρ. Στον άλυμο, οι πληγέντες προσπαθούν να αντλήσουν τον όγκο του νερού που μπήκε στις πολυκατοικίες τους. Το πετρέλαιο και το νερό φτάσανε μέχρι εδώ. Με τη στάθμη. Πλημμυρισμένα υπόγεια και ισόγεια και στον άλυμο. Το ρέμα της Πικροδάφνης έσπασε σε δύο σημεία. Σε ένα από αυτά, όπως βλέπετε και όπως μας λένε οι κάτοικοι, διάφορα φερτά υλικά και καλάμια εμπόδισαν τη ροή του νερού. Με αποτέλεσμα, οι δρόμοι να μετατραπούν σε χύμαρο. Το ποτάμι έσπασε τον τοίχο. Και ουσιαστικά ο δρόμος μας έγινε παραπόταμος. Το ποτάμι ήταν ακαθάριστο εδώ και πολλά χρόνια. Ακριβώς. Πολλά χρόνια. Όπως λένε, είναι αποφασισμένοι, εάν δεν αποζημιωθούν, να κινηθούν δικαστικά κατά παντός υπευθύνου. Θα δείτε τώρα, κυρίες και κύριοι, βίντεο ντοκουμέντο που εξασφάλισε ο Α από τις χθεσινές εφιαλτικές στιγμές, τις οποίες έζησε η πρωτεύουσα. Επιστρατεύτηκαν ακόμη και κανό για την διάσωση πολιτών από δρόμους ποτάμια. Στα αποκλειστικά πλάνα του Α βλέπουμε τον τρόπο που διασώθηκαν οδηγοί που είχαν εγκλωβιστεί στα αυτοκίνητά τους χθες το πρωί στη λεωφόρο Αμαρουσίου Χαλανδρίου. Σε απόσταση μόλις μερικών μέτρων, οι άτυχοι 27χρονοι την ίδια ώρα
έσβηνε από καρδιακή ανακοπή. Κάποια λέει. Καταλάβατε εσείς ότι υπήρχε άνθρωπος μέσα στο αυτοκίνητο που κινδύνευε? Είχαν μείνει και άλλα αυτοκίνητα και βγαίνανε ο κόσμος. Νομίζαμε ότι είχαν βγει όλοι από τα αυτοκίνητα. Βγαίνανε από τα παράθυρα ή από τις πόρτες? Κάποιοι προλάβανε, ανοίγανε τις πόρτες και βγήκανε. Είχαν βγει. Μεγάλωσε η στάθμη. Μετά. Νερού, δεν θα μπορούσε να ανοίξει. Όχι, έφερνε συνέχεια πολύ νερό από πάνω από το οικόπεδο απέναντι. Και έρχονταν πολύ μεγάλη ποσότητα νερού και προφανώς η κοπέλα ανικοβλήθηκε, δεν άνοιξε την πόρτα γέρος. Από αυτήν εδώ τη στάση, σύμφωνα με τα αποκλειστικά πλάνα του Α, νέοι μετέφεραν με κανό τους οδηγούς στα οχήματα των οποίων είχαν εγκλωβιστεί εδώ στην πλημμύρα. Δυστυχώς τα παιδιά με το κανό δεν έφτασαν έγκαιρα στο αυτοκίνητο της άτυχης 24χρονης. Κάπου εκεί. Σύμφωνα με τους συγγενείς της, η 27χρονη δεν αντιμετώπιζε κανένα πρόβλημα υγείας, αφού μόλις πριν από 15 μέρες είχε υποβληθεί σε check-up. Γνώριζε η οικογένεια αν είχε το κορίτσι πρόβλημα με την καρδιά? Κανένα πρόβλημα. Είχε κάνει πρόσφατα check-up? Πριν 15 μέρες. Φόβος ήταν και το γύρισε στη ζημιά που έγινε. Χωρίς το παιδί να έχει κανένα πρόβλημα υγείας? Όχι, όχι. Είχε επικοινωνία με τη μητέρα της, ισχύει αυτό που λέει? Ναι. Εκείνη τη στιγμή? Μέχρι την ώρα που αδεντίωσε. Το τραγικότερο όλων είναι πως η άτυχη κοπέλα μιλούσε με τη μητέρα της, σύμφωνα με συγγενικό της πρόσωπο, για περίπου μία ώρα. Παράλληλα, η μητέρα της προσπαθούσε μάταια να βρει κάποιον να βοηθήσει το παιδί της. Μία ώρα πάλετε. Μία ώρα να επικοινωνήσει και με ανοιχτή με ακρόαση με το κορίτσι. Όταν έφτασε στο σημείο, συνάδελφός της και ζήτησε βοήθεια από τους νεαρούς με το κανό, ήταν ήδη αργά. Έρχεται ένας κύριος, πάνω ανεβαίνει και μας λέει: είναι μια κοπέλα μέσα στο αμάξι, στο smart. Του λέμε ναι. Πήγαμε, είδαμε, του λέμε ναι. Έρχεται ο κύριος, τον παίρνουμε το κανό. Της παίρνει να δει αν έχει σφιγμούς, τίποτα. Τη βγάζουμε έξω, βγάλαμε κι άλλα 8 αμάξια, είχαν εγκλωβιστεί. Θέμα είναι ότι δεν είχε έρθει κανείς όμως, κανείς να ειδοποιήσει. Συγκλονιστική αυτή η φωτογραφία της γυναίκας έκανε το γύρο του κόσμου. Ο άνθρωπος που έσωσε τη γυναίκα αυτή μίλησε στον Α. Όταν τα αμάξια από πίσω από εδώ, το ρέμα κατέβαινε από εδώ. Είχε φουσκώσει εδώ το ρέμα. Ο δρόμος έγινε ρέμα. Οπότε είχε πολύ δύναμη το νερό και έτσι όπως ήρθε το αμάξι, έσκασε στο πλάι και έσκασε το αμάξι πάνω εδώ στη γωνία. Εδώ πέρα ακριβώς. Πάνω στο φόβο της πήγε να βγει και ήταν το λάθος της, γιατί την πήρε το ρέμα και την έσπρωξε πάνω στο αμάξι και εκτός αυτού της φήνωσε το πόδι κάτω από το αμάξι με ξύλα και πέτρες. Και μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, της το σπάσε κιόλας. Είναι ο άνθρωπος που, όπως φαίνεται και στη φωτογραφία, βρίσκεται πάνω στο καπό και την κρατάει για να μην την παρασύρουν τα ορμητικά νερά. Τα νερά ήταν κρύα, δηλαδή η γυναίκα ήταν πόση ώρα μέσα στο κρύο νερό. Εδώ εμείς που ήμασταν και λιγότερο, πάλι είχαμε ξεπαγιάσει. Σύμφωνα με το διασώστη της άτυχης 45χρονης, το μόνο πράγμα που επαναλάμβανε καθ' όλη τη διάρκεια του απεγκλωβισμού της είναι πως είναι μητέρα τριών παιδιών. Όλη την ώρα μας έλεγε ότι έχω τρία παιδιά. Και πιστεύω ότι αυτό βασικά την κράτησε ζωή. Δηλαδή, όχι εμείς. Δηλαδή, και εμείς να μην ήμασταν. Ακριβώς. Έλεγε συνέχεια, ναι. Δηλαδή, τα παιδιά μου, τα τρία μου παιδιά, έχω τρία παιδιά, βοηθήστε με. Είχαν μουδιάσει τα πόδια της, είχε μουδιάσει ολόκληρη. Λιποθύμανε, ερχόταν. Αυτό που δεν έχει αποτυπωθεί στις φωτογραφίες είναι πως το πόδι της άτυχης γυναίκας είχε εγκλωβιστεί στα κλαδιά κάτω από το αυτοκίνητο. Το δύσκολο ήταν ότι είχε σφινώσει το πόδι της και δεν ξέραμε πού έχει σφινώσει, γιατί δεν βλέπαμε. Λόγω το νερό που ήταν, δεν βλέπαμε. Οπότε προσπαθούσαμε να την τραβήξουμε. Η γυναίκα πόναγε βέβαια, γιατί είχε χτυπήσει το πόδι της. Δεν είχαμε ιδέα πώς να ξεσφινώσουμε το πόδι. Την ώρα που αυτός ο νέος προσπαθούσε να σώσει τη γυναίκα, το σπίτι του πλημμύριζε. Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Κλιμακώνεται αντιπαράθεση Ελλάδας-Τουρκίας για το θέμα των ΑΟΣ. Μία μάλιστα εβδομάδα πριν από τη συνάντηση Σαμαρά-Ερντογάν και το κοινό Υπουργικό Συμβούλιο των δύο χωρών. Τουρκική φαλοκρηπίδα χαρακτήρισε η Άγκυρα την περιοχή, όπου αναμένεται να ξεκινήσει έρευνες για πετρέλαιο, απαντώντας την καταγγελία της Αθήνας που έγινε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Δέκα ημέρες πριν από το κρίσιμο τέτα τέτ Ερντογάν-Σαμαρά στην Κωνσταντινούπολη και την προγραμματισμένη συνεδρίαση του